Τώρα πηγαίνει ο Αποστολάκης. Μαυρομάτης έξω από την περιοχή. Σηκώνει την μπάλα για τον Πατίστα. Αποκαλείται στο σου του Πατίστα. Πολύ ωραία η επέμβαση του Βάτσικ. Δεν μπορεί ο Σαββίδης. Νέο σου του Πατίστα. Και είναι το 1-0 για τον Ολυμπιακό στο 19. Μετά από μια φάση διαρκείας. Ήταν ο Πατίστα ο οποίος έκανε το σου το Βάτσικ. Ο οποίος έδιωξε πάρα πολύ ωραία. Ο Σαββίδης δεν μπόρεσε. Αποστολάκης. Έγινε βαθιά παλιά από τον Αποστολάκη. Με το κεφάλι ο Καραταΐδης. Και έχει καταλογίσει πέναλτι ο κύριος Χαρλαβάνης. Να μπορέσει ο Βαζέχα να εκτελέσει το πέναλτι. Βαζέχα πήρε φόρα. Νικάει τον Ταλικριάδη. Σοφαρίζει για τον Παναθηναϊκό στο 48 ο Χριστό Βαζέχα. Ο οποίος φτάνει τα 23 φετινά γκολ. Ένα λοιπόν το ντέρμπι και το παιχνίδι παίρνει άλλη τροπή. Αν είμαστε έτοιμοι μπορούμε να δούμε. Στον αγώνα ενώ Προτάσοφ με τον Καλιτζάκη. Καλιτζάκης προσπάθησε να διώξει. Προτάσοφ μπροστά στο τέρμα. Και να ο Ολυμπιακός που παίρνει και πάλι το προβάδισμα. 2-1 σε ένα ντέρμπι το οποίο γίνεται συγκλονιστικό. Ήταν εκτός θέσεως. Κατεβάζει την μπάλα για τον Ολυμπιακό. Δεν υπάρχει offside. Στην αντεπίθεση ο Λιτόφτσενκο που είναι μόνος με αντίπαλο τον Βάντσικ. Και να το 3-1 για τον Ολυμπιακό. Με σκόρερ τον Γενάντη Λιτόφτσενκο. Στο 56. Και βέβαια η εξέδρα των οπαδών του Ολυμπιακού έχει πάρει φωτιά για το 1-3 αυτό. Είναι το δεύτερο φετινό γκολ του Λιτόφτσενκο. Το μικρό δρακόπουλο Ευάγγελο. Δεν κοιτούσε εκείνη την ώρα ο κύριος Χαρλαβάνης στη φάση. Ραντζέσκος, έξυπνη κίνηση. Γρήγορα Μαυρομάτης θα διώξει. Παίρνει ύψος η μπάλα. Κεφαλιά του Φραντζέσκου. Βαζέχα. Και μπάλα στα δίχτυα. 3-2 για τον Παναθηναϊκό.